τα όρια η καρδιά. Βρισκόμαστε στα γυρίσματα του βίντεο κλιπ για το νέο σου τραγούδι «Μόνος μου», το οποίο πάει και πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Δόξα τω Θεώ, πάει πάρα πολύ καλά, ναι. Το τραγούδισα και πρώτη φορά στην εκπομπή. Μου φαίνεται πολύ γούρι. Μόνος μου ξανά, να μου λέω ψέματα για να μην τρελαίνομαι, αλλά πάντα εδώ γυρίζω, πάντα εδώ σε σένα. Έχει έρθει ποτέ στιγμή που να νιώσεις πολύ μόνος σου? Έχει τύχει να, και αρκετές φορές κιόλας, να νιώθω μόνος μου, αλλά γι' αυτό νομίζω ότι υπάρχουν φίλοι και οικογένεια που όταν έχω νιώσει μόνος μου, πάρε τηλέφωνο και έχω παρέα. Ξαναγίνουμε ένα όσο και να προσπαθώ. Καμιά φορά η μοναξιά κιόλας τη ζητάω, γιατί μπορεί να είναι και πολύ δημιουργική. Όπως και το τραγούδι αυτό, σε στίχους και μουσική του Στέλιου Ρόκου, μου είπε κιόλας ότι ήταν σε μια στιγμή που ήταν λίγο μόνος, αισθανόταν λίγο μόνος, που δεν ήταν, αισθανόταν μόνος, και μου λέει αυτή ήταν η ατάκα του, ότι καμιά φορά η μοναξιά μπορεί να είναι και δημιουργική. Γενικά δεν μ' αρέσει να είμαι μόνος μου, αλλά υπάρχουν στιγμές λόγω δουλειάς, λόγω ωραρίων που θέλω λίγο να ξαναεφουλάρω τις μπαταρίες μου, που ζητάω να είμαι μόνος μου, αλλά τις περισσότερες φορές θέλω να είμαι με κόσμο, με παρέα. Μ' αρέσει η επικοινωνία. Το μόνος μου είναι single. Θα δούμε και κάτι πιο ολοκληρωμένο αργότερα, ανάμεσα. Είναι το πρώτο single του δίσκου που θα κυκλοφορήσει λογικά στις γιορτές, λίγο μετά τις γιορτές κάπου εκεί. Θα είναι μια πολύ ωραία δουλειά, ήδη έχω βρει πολύ ωραίο υλικό. Και έχουμε πολύ συνέχεια. Μας αποκαλύψει αν τα περισσότερα τραγούδια θα είναι μπαλάντα ή αν θα είναι σε άλλο ρυθμό ή αν θα είναι... Θα είναι γενικά, μέχρι τώρα υπηρετούσα πολύ έντονο το pop. Όχι ότι θα σταματήσω να το κάνω, αλλά σιγά σιγά μεγαλώνοντας, οριμάζοντας και συναισθηματικά και φωνητικά, θέλω να πάω λίγο σε άλλα είδη μουσικής. Θα είναι λίγο σε αυτό το στυλ. Μόνος μου, λίγο τα καλοκαιρινά, το προηγούμενο δίσκο, αλλά εκεί. Λίγο προς το λαϊκό, όχι πολύ. Γιατί 30 χρόνων είμαι, μεγαλώνω και έχω ανάγκη να πω άλλα πράγματα πια. Είσαι όμως και στο Ποσειδόνιο, εμφανίζεσαι. Ποσειδόνιο του κύριου Κοντόπουλου, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Για άλλη μια φορά νιώθω ότι είμαι στο σπίτι μου στο Ποσειδόνιο, γιατί έχω ξαναυπάρξει για πολλούς μήνες στο Ποσειδόνιο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, παιδιά. Πείτε πόσο χαρούμενοι είμαστε. Και το πρώτο χτάρι για φέτος, και εύχομαι και όπως και όλοι οι διαγωνιζόμενοι να παραμείνουμε εκεί. Για εσάς το λέω. Σε βλέπουμε όμως φέτος και σε ρόλο. Παρουσιαστή. Ναι, ναι, ναι. Πώς είναι? Πώς σου φαίνεται, σαν εμπειρία, πώς είναι? Μ' αρέσει. Η τηλεόραση είναι ένα μέσο που αγαπώ. Προέρχομαι για την τηλεόραση, από ένα παιχνίδι της τηλεόρασης. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία και στον Αντένα γενικότερα, επειδή έχω κάνει δύο σοου ήδη ως διαγωνιζόμενος, έχω μια περισσότερη άνεση. Μου φέρονται πάρα πολύ όμορφα, έχουμε πολύ ωραία συνεργασία. Είναι κάτι που εντάξει, δεν ξέρω αν. Δεν σκέφτηκα ποτέ και ούτε πρόκειται να σκεφτώ ότι θα αφήσω το τραγούδι να κάνω την παρουσίαση ή να γίνω ηθοποιός κάτι. Αγαπώ πάρα πολύ το τραγούδι, αλλά είναι μέρος της δουλειάς της τηλεόρασης. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Παράλληλα με το τραγούδι, αφού μου λες ότι δεν θες να τα αφήσεις, το ενδεχόμενο να κάνεις μια εκπομπή μόνος σου, ας πούμε, να παρουσιάσεις κανονικά εκπομπή, πώς το βλέπεις? Το έχεις σκεφτεί? Έχουν περάσει κατά καιρούς διάφορα πράγματα και διάφορα κόνσεπτ από το μυαλό μου και πράγματα που έχω δει στο εξωτερικό και κάποιες δικές μου ιδέες. Εντάξει, αυτά δεν ξέρω. Κάποια στιγμή θα γίνουν κάποιες συζητήσεις. Συζητάω κάτι, δεν μπορώ να πω πολλά ακόμα, μακάρι να μπορούσα, αλλά σιγά σιγά. Είναι κάτι που το θέλεις όμως για να συζητάς? Μ' αρέσει τηλεόραση πολύ, μ' αρέσει. Θεωρώ ότι είναι μέρος της δουλειάς μου, χωρίς αυτό να σημαίνει, ξανά το λέω, ότι θα αφήσω τη δουλειά μου. Αυτό που ζεις τώρα, τα τελευταία χρόνια, όλη αυτή την επιτυχία και την αναγνωρισιμότητα, το είχες φανταστεί μικρός, το είχες φανταστεί ποτέ? Όχι, καθόλου. Καθόλου, και θέλω να σου πω κιόλας ότι πριν μπω στο παιχνίδι ουσιαστικά, που ξαφνικά μπήκα σε ένα παιχνίδι, υπήρχε κόσμο μέσα στο πλατό και από τους τηλεοπτικούς δέκτες μας βλέπανε σε όλη την Ελλάδα, ντρεπόμουν να τραγουδήσω ακόμα και στην οικογένειά μου, στα αδέρφια μου, στους γονείς μου. Δεν ξέρω πώς έγινε και ξαφνικά άρχισα και τραγούδαγα σε πολύ κόσμο μπροστά. Δεν ξέρω πού το βρήκα αυτό το θράσος. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά.
γενικά το τραγούδι θεωρώ καταρχήν ότι είμαι πολύ τυχερός γιατί κάνω αυτό που αγαπώ και ως επάγγελμα, ζω από αυτό. Αλλά και να μην μπορούσα να το κάνω για κάποιους λόγους, για οποιοδήποτε λόγο, θα ήθελα να τραγουδάω γιατί είναι τρόπος έκφρασης για μένα, σαν άνθρωπος. Την ώρα που τραγουδάω νιώθω ότι τρώω, κοιμάμαι, περνάω ωραία, κάνω σεξ, όλα τα συναισθήματα ολοκληρώνονται εκείνη τη στιγμή, την ώρα που είμαι πάνω στο stage. Οπότε θα τραγούδαγα για πάρτι μου. Τώρα απλά είμαι πολύ τυχερός γιατί τραγουδάω και για τον κόσμο. Όλοι λένε ότι είναι πολύ καλό παιδί ο Μαρτάκης. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο κόσμος έτσι με έχει κρατάξει στα καλά παιδιά. Δεν ξέρω αν είμαι. Εγώ γενικά δεν μ' αρέσουν οι ίντριγκες, δεν μ' αρέσουν τα προβλήματα. Μ' αρέσουν τα πράγματα, οι συνεργασίες, επειδή προέρχομαι και από τον αθλητισμό που έκανα ομαδικό άθλημα. Μ' αρέσει να γίνονται καινούργια πράγματα, ωραία πράγματα και να υπάρχει εξέλιξη στη ζωή μας. Τέλος, θέλω τη γνώμη σου για την εκπομπή Αποκαλυπτικά και για τον παρουσιαστή Μένιο Φουρτιώτη. Τι να πω, είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ πάρα πολύ, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχω προσπαθήσει κι εγώ να είμαι δίπλα του όποτε με έχει χρειαστεί. Χαίρομαι πάρα πολύ για το ξεκίνημά του τώρα το καινούριο στο Epsilon που έχει φτιάξει μια εκπομπή που πάει πάρα πολύ καλά. Μας στηρίζει, μας τους καλλιτέχνες όλους και θέλω να ξέρει ότι θα είμαι δίπλα του για πολλά χρόνια. Όσο με χρειάζεται θα είμαι δίπλα του. Μα δεν γίνεται ακόμα σαν